Δήμος μας υποδέχεται και αγκαλιάζει την 37η Διεθνή Ρεγκάτα Πρίντεζι Κορφού, που θεωρούμε ότι συμβάλλει στη σύσφυξη και ανάπτυξη των ιστορικών και φιλικών σχέσεων των δύο λαών και σε άλλα επίπεδα, όπως είναι ο αθλητισμός, ο τουρισμός, η κουλτούρα, η εκπαίδευση και το εμπόριο. Στηρίζουμε λοιπόν δυνατά και περιμένουμε και τα επόμενα χρόνια να γίνει ακόμα μεγαλύτερος ο θεσμός. Το Υπουργείο Αθλητισμού και Πολιτισμού, η Περιφέρεια Ιωνίων Νήσων, ο Δήμος Κέρκυρας και ο Οργανισμός Λιμένος Κέρκυρας στηρίζουν τον Διεθνή Ιστιοπλοϊκό Αγώνα Πρίντεζι Κέρκυρα. Όλα τα σκάφη που συμμετέχουν στον αγώνα φιλοξενούνται από το μέγα χορηγό που είναι η Dimarin. Θεωρώ ένα εξαιρετικό γεγονός στην αρχή της τουριστικής περίοδου, τη Ρεγκάτα Πρίντεζι Κέρκυρα. È stata una 37esima edizione della Brindisi Corfù veramente molto bella, sia le attività a terra che la regata in senso tecnico è stata veramente molto valida. Με μεγάλη μας χαρά φιλοξενούμε στην Dimarin Goudia άλλη μια χρονιά τη Διεθνή Ρεγκάτα Πρίντεζι Κέρκυρα.